Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog. Ήρθε η ώρα! Yes! Λοιπόν, αυτό το vlog όπως βλέπετε, με βάση την εμφάνισή μου, είναι ένα vlog που δεν έχω ξανακάνει παρόμοιο. Θα πάμε στη θάλασσα! Ναι, με τα άλογα! Εδώ είναι η Serenity και με περιμένει να τη φτιάξουμε. Επειδή έχει γύρω στους 45 βαθμούς αυτή τη στιγμή, θα την κάνουμε πρώτα ένα μπάνιο, να φρεσκαριστεί, να είναι έτσι ωραία, θερμή, καθαρή κτλ. Και μετά θα πάμε στη θάλασσα. Νομίζω είχε σκάσει το κορίτσι αυτό. Ωραία, όλα τα πνεύματα εδώ είναι, όπως βλέπετε. Λοιπόν, τώρα παιδιά θα βάλουμε μία. Σέλα δεν θα βάλουμε, γιατί θα έχουμε θάλασσα. Και θα πάμε πεζοπορία μέχρι να φτάσουμε θάλασσα. Και εδώ θα δείξω να κολυμπήσουμε. Θα κολυμπήσει το άλογο. Έχετε ξαναδεί άλογο να κολυμπάει? Και ήρθε η ώρα. Καλό κορίτσι, καλό κορίτσι. Κοίτα, με τις φοράδες δεν τα πάω και τέλεια. Αλλά εντάξει, ελπίζω αυτή τη φοράδα να είναι διαφορετικά τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, μέχρι να είναι όλοι έτοιμοι και να πάμε στη θάλασσα, θα σας ξυναγήσω στον Όμιλο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η Serenity και με περιμένει. Εδώ πέρα είναι η στάβλη. Ταντάν! Πολύ ωραία η στάβλη. Ολοκαίνουργια, έχω να σας πω. Και εδώ πέρα έχει μερικούς ακόμα στάβλους, όπως βλέπετε. Και ένα άλογο. Έχει και άλλους στάβλους. Και εκεί έχει διάφορα paddocks. Εκεί πίσω. Εδώ πέρα κάνουν κάτι εργασίες τώρα, δεν είναι κάτι για να δείτε. Και έχει και άλλα paddock. Γιατί παιδιά εδώ πέρα είμαστε στην εξοχή. Στο χουριό. Και στο χουριό έχει εξοχή, έχει χωράφια, έχει άπλα. Δεν είναι όπως στην Αθήνα, παιδιά, όλα στριμωγμένα και σπαστικά. Εδώ πέρα να δείτε εδώ, να ανοίξει το μάτι σου με τα paddock. Κοιτάξτε. Ταντάν! Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τη Serenity, η οποία ελπίζω ότι δεν θα με ρίξει. Δεν θα με ρίξει. Λοιπόν, για να πάμε στη θάλασσα. Yes. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε. Είμαι εξυπόλυτη. Και πάω να ανέβω στη Serenity. Παναγία μου. Ρε. Ανέβηκα πάνω στο άλογο, χωρίς σέλα. Είχα χρόνια να το κάνω αυτό, πολλά χρόνια. Και ανέβηκα και στο άλογο που δεν είναι Ορλάντο, έχω να σας πω. Πρωτόγνωρο κι αυτό. Έχω και μια ζώνη εδώ σπίτι. Πάω να πέσω για να κρατηθώ. Ήρθε η ώρα να ανέβει ο Γρηγόρης. Δεν ήξερα να ανέβει χωρίς σέλα. Θα γελάσουμε. Άντε, baby! Μπράβο, baby! Πήρες άσπρο άλογο εσύ. Το ένα τ' άλογο να είναι άσπρο. Έχουμε εδώ την άλλη τη φίλη μας, πώς σε λένε? Η Κιάρα που θα έρθει μαζί μας στη βόλτα. Και η Δήμητρα. Σωστά? Σας χαιρετάει τώρα, αλλά δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά με αυτή την κάμερα. Τέλος πάντων, ξεκινάμε για τη βόλτα. Γεια σου, Νίκο! Νίκος, παιδιά, έχει τον Όμιλο, να ξέρετε, εδώ πέρα. Είναι δικά του τα άλογα που πήραμε. Νίκο, έλα σε γνωρίσει ο κόσμος. Γεια σας, παιδιά. Ο αρχηγός του Ιππικού Ομίλου Καλαμάτας. Αυτός να περάσετε όμορφα. Ευχαριστούμε. Πού πάω, καλέ? Αριστερά. Να ο Κένο, να ο Μπέμπης, να και η Δήμητρα πιο πίσω. Πάμε λίγο πιο ζωηρά. Να πιο ζωηρά. Βάζουμε βίντεο για το YouTube, να ξέρεις τώρα, οπότε μην γκρινιάζεις πολύ. Πες το. Ναι, μην γκρινιάζεις. Και θα σε δούνε οι θαυμαστές, οι fans, και δεν θα χαρούν πολύ. Καλά, δεν λέω. Να και η φιλενάδα μας ήρθε μαζί. Χαμούλες. Γεια! Εντάξει, τα άλογα δεν φοβούνται πάντως. Πολύ cool. Ευτυχώς. Ο Ορλάντο ήταν εδώ πέρα, παιδιά, ξέρετε τι θα είχε γίνει? Χαμός. Να, δεν θα ήθελα να το αφήσω. Α, εδώ τώρα μπήκαμε σε πολύ ωραίο σποτάκι, όπως βλέπετε. Διότι δεν έχει άσφαλτο. Τα πάχη μου, τα κάλλη μου. Αφήστε, παιδιά, έχω πάρει 7 κιλά. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν βαριέσαι. Α, κάνει κακάο. Πού το ξέρατε, ρε παιδιά? Είναι συνήθεια. Όπως τα σκυλιά δεν κάνουν σε συγκεκριμένα σημεία. Λες, τι είπες τώρα εσύ? Το μοχί το κάνει συνέχεια στον δρόμο. Κάθετα. Άκου να δεις τώρα χούι που έχει ένα άλογο. Συνεχίζουμε τώρα εμείς παρόλα αυτά. Πω τα πόδια μου είναι ίδιο χρώμα με την Μπάντσι.
Η Serenity πάει να βγει μπροστά και να γίνει ο αρχηγός της Αγέλης. Yes. Προχωρήστε, προχωρήστε. Πάμε. Γεια σου, μπρο. Παιδί μου. Παιδί μου. Αυτή θα μπει κατευθείαν στη θάλασσα μέσα, πιστεύεις? Ναι. Στο τσάκ το προλαβαίνουμε το Βασίλεμα, κοίτα. Όπως τέλεια. Πάμε. Λοιπόν, πάμε δεξιά. Δεξιά. Γεια σας, γεια σας. Τι σας έλεγα, χαιρετάμε εδώ. Wow, τέλεια είναι. Μπορούμε να καλπάσουμε τώρα? Όχι. Τουλάχιστον εδώ αν πέσεις δεν σπάς κόκαλο. Όχι με τίποτα. Ωραία θάλασσα, Αυτό τραβάει γιατί έχει σβήσει εδώ. Λοιπόν παιδιά, κατεβήκαμε γιατί θα ανέβουμε τώρα ξανά χωρίς αυτές τις ζώνες και αυτά για να μπούμε μέσα. Κοιτάξτε. Και κοιτάξτε τι ωραία που είναι τριγύρω. Φανταστικά. Βγάλτε, Τραβάς, Ναι. Το τρομάκι. Όχι. Εντάξει. Περίμενε και να το προσπαθήσω. Να το προσπαθήσω. Τέλεια, εκεί. Ωραία. Και δεν ανεβαίνεις με τίποτα. Πάμε να συνεχίσουμε. Μπράβο, κορίτσι. Θα κολυμπήσουμε κιόλας, να ξέρεις. Θα πούμε και στα θάματα. Και όχι τα δικά μου θάματα, τα δικά της θάματα. Απίστευτη αίσθηση, απίστευτη. Δημήτρη, πώς πας? Έτοιμοι? Ναι. 1, 2. Τι κάνω? Τσάπλες. Πέντε στα πόδια. Έτσι το. Αφήσε. Ακραίο. Πού? Ακραίο. Ό,τι μετά λίγο. Πάμε πέσαμε. Εκεί. Συνέχισε. Στρίψε αριστερά. Δεξιά, δεν πειράζει. Κορίτσι μου. Πώς ήταν? Τέλεια. Πότε είναι? Μπράβο, τι καλό κορίτσι. Τέλεια. Παιδιά, απίστευτο. Απίστευτη αίσθηση. Απίστευτη. Καλά, από εδώ. Θέλει να τα ακολουθεί. Πω, απίστευτο τώρα αυτό, Τι φάση ζούμε, ρε. Τι φάση ζούμε τώρα εδώ. Ηλιοβασίλεμα εντωμεταξύ. Εντάξει, και από άλλο πλανήτη. Αντακολούθα και εσύ, Serenity. Είναι πολύ γλυκιά. Και οι δύο γίναμε 3 και ένας ακόμη εκεί 4. Μπράβο Κένο! Τι καλό άλογο! Θα βουτήξει και ο Γρηγόρης. Αμάν!
γελάω. Μπράβο, baby! Σοκ. Αλλά. Μπράβο, Γρηγόρη! Μπράβο! Κάτσε πάνω του, Γρηγόρη! Σκουντουφλίζαμε! Η πιο ωραία εμπειρία της ζωής μου! Τέλειο, παιδιά, τέλειο! Η Serenity πήρε μπρος εδώ, τώρα συνεχίζει, προχωράει. Πάμε να κάνουμε μια ωραιότατη αναστροφούλα. Πάμε από την άλλη στους φίλους του. Μπράβο το κορίτσι! Πάμε! Να ο Κένο! Μπράβο, Serenity! Μπορεί και να θέλει να κάνει τούμπα. Μπορεί να θέλει, λέω, να κάνει και τούμπα. Μπράβο, baby, ωραία ήτανε! Πολύ ωραία! Κολυμπήσαμε! Μπράβο, Serenity, τι καλό κορίτσι που είσαι! Serenity, όνομα και πράγμα, παιδιά! Τι ωραία που είναι εδώ, Serenity! Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα του γυρισμού. Συμφωνεί και η Serenity. Γεμάτη φωλιές από καρέτα-καρέτα. Η παραλία, λέει, είναι γεμάτη από φωλιές καρέτα-καρέτα. Τέλειο! Να μην τις πειράξουμε. Τις πειράζουμε. Τι ωραία. Εδώ. Πού? Βλέπεις τα χνάρια, κοίτα. Το βλέπεις το στρογγυλό. Ναι. Εδώ το βράδυ Σοκ. η τερτελώνα. Τι είπες τώρα? Περπατάνε πολλοί ανθρώποι, τα χνάρια φεύγουν. Και τα μωρά που είναι? Αλήθεια! Έχει μωρά καρέτα-καρέτα. Τέλειο. Τι ωραία, είμαστε πιο κοντά στη φύση, νομίζω, παιδιά, τώρα. Επίσης, παιδιά, έχω να σας πω τη Serenity, η φοραδίτσα εδώ που υπέβω εγώ τώρα, θα γίνει μαμά! Σύντομα θα γίνει μαμά. Ναι. Τι έγινε? Πού? Για κάνουμε αυτό. Παιδιά, νύχτωσε. Φτάσαμε στον Όμιλο μόλις τώρα. Ήταν τέλεια! Έχει πάρα πολύ ζέστη, να ξέρετε. Ζεσθενόμαστε όλοι πάρα πολύ. Η άλλη εδώ τρέχει. Τρέχει όμως, μιλάμε. Το ξέρει το δρόμο του γυρισμού πολύ καλά. Τώρα θα κατέβουμε. Θα τα βάλουμε στα παντοκάκια τους, γιατί μένουν σε πάντοκα εδώ πέρα, παιδιά, γιατί έχει πολύ ζέστη. Θα τους βάλουμε φαγητάκι και νάνι! Κατεβαίνουμε. Ο Θεός μαζί μου τώρα, ξυπόλυτη. Θα πάρει την κάμερα. Τώρα κράτα τι έτσι. Τέλεια! Τι καλό κορίτσι! Λοιπόν, παιδιά, έχω να σας πω το εξής. Δεν ξέρω αν με βλέπετε καλά τώρα εδώ και δεν έχει και τρελό φως. Λοιπόν, τα άλογα θα μείνουν με το αλάτι για το βράδυ. Γιατί το αλάτι κάνει πάρα πολύ καλό σε πληγές. Άμα έχουν καταρθεί λίγο στο πάντο και κάπου ξέρω έχουν τονιστεί, το αλάτι δεν πουλώνει. Να κάτι που δεν ξέρατε. Παιδιά, πάμε πάντο τώρα. Κοιτάξτε, είμαι εξυπόλυτη. Άμα με πατήσει τώρα με το πέταλο, ξέρετε τι γίνεται, έτσι. Μ' αρέσει έτσι αυτή η χωριατιά. Μ' αρέσει να περπατάω ξυπόλυτη, να πηγαίνω με το άλογο στη θάλασσα χωρίς σέλα. Με μαγιό, αυτή είναι η ζωή ρε παιδιά το καλοκαίρι. Όχι σέλες και αηδίες. Πω, νύχτωσε για τα καλά τώρα. Τι καλό κορίτσι που ήσουν. Να οι φίλοι σας.
Καλό κορίτσι Serenity. Έφαγες και πολλές καραμέλες. Τέλεια. Ίδιο πάντοκ, Ωραία. Λοιπόν, βγάλουμε μηνύα. Έχω πατήσει, γιατί έχω να σας πω, έχω πατήσει κουράδες. Αλόγους. Μάλιστα τις πάτησα. Δεν πειράζει. Ωραία. Έτοιμο. Τι ωραία. Κοιτάξτε τι ωραία. Εδώ θα κοιμηθούν τώρα, θα βάλουν το χορταράκι τους. Φαγητό βέβαια. Θα πιούν νεράκι. Το βλέπετε πίσω. Τον ουρανό. Απίστευτο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Έχω να σας πω τα γνωστά. Κάντε subscribe, like, αφήστε comment. Πείτε μου τι άλλο θέλετε να κάνουμε. Πώς σας φάνηκε το βιντεάκι μου, σχόλια γενικά. Σκέψεις οτιδήποτε. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά!